τα βιντεάκια των GL Army. Εγώ θα ήθελα να δω... θα δούμε αυτό. Τουλάχιστον γνωρίζετε ποια είναι η ιδανική πίεση της καμπίνας κατά τη διάρκεια μιας πτήσης. Ο Στάς τρώει μόνο Αθήνα και ο Τιμών τρώει μόνο Αιγινά. Τιμών! Σου έχω πέρα ένα Happy Meal, Τιμών, να φας, έλα! Κίστας, εγώ δεν τρώω τις αηδίες, βγάλε από εδώ! Εγώ είμαι υγιέστατος άνθρωπος, τρώω μόνο υγιεινά πράγματα. Ο Τιμών τρώει μόνο υγιεινά πράγματα. Εντάξει, θα συμφωνήσω με τον Τιμών, εγώ νομίζω. Αλλά τρώω και κάποιες φορές γλυκά, αλλά δεν μυρίζει. Όμως υγιεινά πράγματα, όλα αυτά είναι πολύ πιο νόστιμα. Δεν πάει κανένα κανονικό φάει κανένα σαλάτα. Εντάξει, καλά λέει ο Στάς. Δεν πάτεις κάτι κακό. Ωραία, Τιμών, άσε μας, όμως έχεις κουράσει υγιεινή σου διατροφή. Και τι δεν σε πω. Ο Τιμών είναι ξυπνάκιας. Έχω μια τρελή ιδέα! Τι ιδέα έχεις? Στάς! Να κάνουμε πίτσες με μοψάλες! Εγώ θα τρώω fast food και τις φυλακίες και εσύ να δώσεις τα δικά σου τα λαχανικά και τα πράσινα φαγητά! Μα Στάς, θα δεις, εγώ που θα τρώω vegan και υγιεινά φαγητά θα τα πάω πολύ καλύτερα από σένα! Και εγώ που θα τρώω τόσο κρέας, fast food και τα λοιπά, θα είμαι ευτυχισμένος, θα χαίρομαι τη ζωή μου! Στάς, πόσο ευτυχισμένος θα είσαι, να ρωτιέμαι. Και θα έχω και δύναμη πολύ! Καλά μας, έλα να πάμε, κάπου! Αυτά δεν δίνουνε δύναμη. Τι να κάνουμε μερικά challenges! Εννοείται λοιπόν! Τώρα να φάω εγώ! Τα μακρόνας μου! Στάς, θα χάσεις. Και εσύ και όλα τα fast food και να έχω φουλένια! Εντάξει, γιατί φωνάζεις? Εγώ τρώνε έξω, στην φύση, πίνω πολύ ωραίο και φυσικό αέρα, αλλά και τρώω πάρα πολύ υγιεινό φαγητό. Μια σαλάτα! Γιατί σε λίγο έχω challenge με το Στάση, πρέπει να πάρω ενέργεια, αλλά μην φουσκώσω και Τιμών, έχω δει το βίντεο σας και άμα ξέρεις, Τιμών, δεν έχεις νικήσει εσύ. Και ο Στάς είχες χάσει γιατί έβαγε πολύ φαΐ και μετά τον είπες βρωμιάρι. Και δεν έπρεπε να τον πεις έτσι. Έπρεπε να τον πεις εντάξει ρε Στάς, δεν πειράζει. Κάσου κάνει μπορείς το κουνηθό, οπότε πάμε να φάμε τη σαλατίτσα μας. Αχ, είναι πολύ υγιεινό. Αυτό είναι πράσινο. Παιδιά, η σαλάτα είναι πάρα πολύ νόστιμη. Μπορεί όχι τόσο νόστιμη όσο είναι τα McDonald's και γενικά τα fast food, αλλά είναι τόσο υγιέστατη που νιώθω τέλεια. Μάγκες, τώρα εδώ πέρα έχω KFC, αυτά εδώ πέρα τα πανέμορφα και νόστιμα τραγανά κοτοπουλάκια. Αλλά πρωτού φάω αυτό εδώ πέρα, πάμε να δούμε τι δώρο έχω εδώ πέρα μέσα στο Happy Meal. Όπως βλέπω παιδιά, εδώ πέρα έχει κάτι Pokemon, δεν ξέρω τι να φάει, για να τα ανοίξουμε. Κάτι Pokemon βλακίες, τι είναι αυτά ρε παιδιά. Ναι, είναι πολύ βλακίες, καλά λες Στάς. Αλλά ας μαθαίνοντας τον εξυπνάκια των Τιμών. Εδώ πέρα κάτι κάρτες, Πίκατσου, κάτι άλλες, δεν έχω ιδέα. Και αυτό εδώ πέρα το Πίκατσου. πράγμα που δεν έχω ιδέα καν τι στο καλό είναι. Τέλος. Νομίζω είναι τροχός. Εδώ πάμε παιδιά να φάμε τώρα. Όλο τρως. Παιδιά, πείτε μου γίνεται να φας σαλάτες, φύγα πράγματα και δεν και τόσο νόστιμο. Αποκλείεται, γι' αυτό τρώω fast food εγώ. Εμάς τι μας νοιάζει? Πολύ νόστιμο, Το ξέρω, είναι πολύ νόστιμο, αλλά πρέπει να τρως και φαΐ. Εγώ τρώω φαΐ. Τρώω φαΐ και μετά τρώω το γλυκό μου. πάρα πολύ. Παιδιά, χωρίς κοκακόλα. Όταν τρώω πίνω λίγο χυμό και μετά πίνω την κοκακόλα μου. Fast food δεν γίνεται. Εντάξει, τώρα θα το πω σαν τον Τιμών, δεν πρέπει να το λέμε, αλλά είναι αδιαστικό. Είναι αηδία. Συγγνώμη που το είπα έτσι, γιατί λίγο δεν μπορώ να το λέω λίγο και είναι αηδία αυτό που κάνει. Συγγνώμη παιδιά, αλλά τρώω Παιδιά, συγγνώμη, αλλά τώρα
Λίγο θα το γυρίσουμε, εντάξει. Πάμε. Τι κουράστηκες, μήπως σε πήρεξε το fast food? Τιμών, άμα ήξερα ότι κάνουμε κόντρες τρεξίματος, δεν θα τρέχα τόσο πολύ, θα πρόσεχα. Νομίζω θα κάνουμε αγώνες δύναμης. Δύναμη, δεν ξέρω. Ας δοκιμάσουμε, νομίζω είναι καλή ιδέα. Τώρα θα δούμε, παιδιά, ποιος είναι πιο πατσαράς, εγώ που τρώω fast food ή ο Τιμό που τρώει λαχανικά και Στάς. Έλα, πάμε. Έλα. Τώρα θα δούμε ποιος είναι πιο δυνατός. Τιμό, το τρέπαμε. Ο Στάς είναι πιο δυνατός. 2, 3, vegan φαγητό πάντα κερδίζει. Στάς, Συγχαρητήρια, Στάς. και τι με κερδίσεις, αφού εγώ τρώω vegan υγιεινά φαγητά και είμαι γρήγορος. Ναι, Τιμών, αλλά εγώ τρώω κρέας και είμαι πολύ δυνατός. Το κρέας μπορεί να μην δίνει δύναμη, αλλά ο Στάς από πότε δεν ξέρεις τι μπορεί είναι δυνατός. Τέλος πάντων σας, έχω τρίτο και τελικό challenge. Challenge αντοχή. Λοιπόν, ξέρω να σου πω κάτι, ότι εσύ είσαι σαν το Ραφάριο. Κανένα πρόβλημα, Τιμό, θα σε σκίσω. Πάμε, Στάς! Έλα. Λοιπόν, Στάς, τώρα θα κάνουμε άσκηση καθισμάτων. Κατά λάθος μου βγήκε λιγάκι κάτι. Πρέπει να πω το λέτε, Τιμών. Χάχα, είσαι καμένος άντε. Να χάσω. Ωραία, έλα, πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, έτσι, πάμε, 6. Είμαι τούμπα, έλα, πάμε. Τι έκανες? Βρωμιάρης, Στάς! Κατά λάθος μου βγήκε λιγάκι κάτι. Πρέπει να πω το λέτε, Τιμών. Χάχα, είσαι καμένος άδεια. Χαμένη loser. Πάω τουαλέτα. Έλα, πρόσεχε. Παιδιά, τώρα τρώω και Δεν γίνεται να τρως και να παίζεις. στο PlayStation 5. Εγώ θα πάρω γιατί τώρα μαζεύω λεφτά. Κάτι που υπάρχει το να παίζεις και να τρως ταυτόχρονα. Είναι τέλειο. Τι κάνουμε, Νουμπάκη? Καθόμαστε και τι? Τρώμε, Εγώ τρώω και γυμνάζομαι. Κοίτα, τόσο... Αυτό δεν γίνεται. Πρώτα τρως και μετά γυμναστική. Ή άμα θες πρώτα γυμναστική και μετά φαΐ. Yes, πώς είμαι. Τι μου νομίζεις, ζηλεύω εγώ δεν ζηλεύω, περνάω καλά, τρώω. Λοιπόν, κολλάμε το πάτημα με σιροτρέι. Ντιμόν, αυτό που κάνεις είναι πολύ κακό. Αφού είσαι σιροπαγίδα. Και εσύ μου φτωματώνας μου. Άλεξε μου, δεν μπορώ. Στάς, μπορεί να το γύρισα, αλλά είδα τη βρωμιά. Είναι η χειρότερη μυρωδιά κλανιά που έχω μυρίσει ποτέ. Άλεξε μου. Παιδιά, άμα σας άρεσε το βίντεο, κάντε μία εγγραφή και ένα like. Και άμα σας άρεσε και η GL Army, γράψτε κάτω στα σχόλια και τα λέει.